honor to be invited to speak to the Congress here in Greece about Cuba. Let me briefly say that the Cuban Revolution was one of the most important events in Latin America in the 20th century and the most consequential social revolution in Latin America in the 20th century. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για την ιδιαίτερη τιμή που μπορώ να μιλήσω εδώ στο Ινστιτούτο Λόγων και σε εσάς. Και θέλω να αναφέρω εισαγωγικά ότι η Κουβανική Επανάσταση ήταν από τα πιο σημαντικά γεγονότα του 20ου αιώνα για την Λατινική Αμερική και μάλλον η Επανάσταση εκείνη που είχε τις μεγαλύτερες επιπτώσεις και κοινωνικά και πολιτικά σε ολόκληρη την Λατινική Αμερική. I want to give an overall view of the Cuban Revolution and emphasize certain points that, without going into great detail, but open the possibility for later discussion, and that's why I want to make the points brief. And in order to do that, I want to set up three periods of the Cuban Revolution and say a few things about each one of these periods. Those periods are the period... Να σας μιλήσω για την Κουβανική Επανάσταση. Δεν θέλω να αναφερθώ σε κάποια βασικά σημεία τα οποία δεν θα επιβιώσω να τα αναλύσω με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια και πολύ συγκεκριμένα, ούτως ώστε να υπάρχει μια γενική ιδέα για τα βασικά στοιχεία και τα βασικά σημεία, ούτως ώστε να υπάρχει δυνατότητα για μεγαλύτερη συζήτηση μετά. The three periods are, the first period is the period of the struggle against the Batista dictatorship that came to an end January 1, 1959. The second is the victory of the revolution over the Batista dictatorship. The second period is the period from the victory until the collapse of the Soviet bloc in 1990. And the third period is from the collapse of the Soviet bloc until today. Και θα προσπαθήσω στην εισήγηση να προχωρήσω χρονικά σε τρεις περιόδους. Η πρώτη περίοδος αφορά τους αγώνες, τους κοινωνικούς αγώνες απέναντι στη δικτατορία του Μπατίστα πριν το 1959 μέχρι την 1η-1η του 1959. Η δεύτερη περίοδος αφορά από την νίκη της Επανάστασης το 1959 μέχρι την κατάρρευση του Σοβιετικού Μπλοκ το 1989 και η τρίτη περίοδος αφορά από την κατάρρευση του Σοβιετικού Μπλοκ το 1989 μέχρι σήμερα. The first period of the struggle against the Batista dictatorship, I want to make briefly the following points. Cuba, before 1959, was certainly part of the less developed world, but within that group was more developed than most other less developed countries. In Latin America, it was the fourth most developed economy after Uruguay, Argentina, and Venezuela. Θέλω να αναφερθώ για την περίοδο κάπου του 1959, η Κούβα θεωρείται μία από τις λιγότερο αναπτυγμένες χώρες σε όλο τον πλανήτη. Ωστόσο, ανάμεσα στις χώρες της Λατινικής Αμερικής, είναι από τις πιο αναπτυγμένες και ήταν στην τέταρτη θέση πίσω από την Ουρουγουάη, την Αργεντινή και μια άλλη χώρα που δεν συμπράζει ακόμα της Βελγίου. It also was a classic example of uneven development. It was a very depressed countryside, rural labor force with very low standard of living, which was about 47% of the population, and a little over half the population, which was, relatively speaking, in a better economic situation. But a big contrast between city and countryside. A very important example of an even Η Κούβα είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό και ενδεικτικό παράδειγμα τη
της άνοισης ανάπτυξης μεταξύ πόλης και υπαίθρου. Το 47% του πληθυσμού ήταν αγρότες και εργάτες γης, όπου ήταν πάρα πολύ καταπιεσμένοι με πολύ χαμηλότερα εισοδήματα σε σχέση με το 53% περίπου που ήταν ο εργατικός πληθυσμός στις πόλεις της Κούβας. It was also before January 1st, 59, it was a multi-class democratic political revolution, a revolution that only became a social revolution after the victory over Batista. But up to that point, it was a democratic, multi-class political revolution to change the political regime, and nothing beyond that at that point. Η διαδικασία πριν τον Ιανουάριο του 1959 μπορεί να περιγραφεί ως μια διαταξική, πολιτική, δημοκρατική επανάσταση, η οποία είχε βασικό στόχο να αλλάξει το πολιτικό καθεστώς της Κούβας, και μόνο μετά τον Ιανουάριο του 1959 και την ολιστική νίκη απέναντι στον Μπατίστα μπορούμε να μιλήσουμε για μια κοινωνική επανάσταση. There was, although there was working class opposition to Batista, the working class did not play a major decisive role in the struggle against Batista, because this opposition of the working class expressed itself in a fragmented, non-cumulative way, isolated struggles that did not cohere together to form a working class opposition to the regime. So it was the guerrilla strategy supported by a great majority of the population that was the decisive struggle. Πριν την νίκη της επανάστασης, είναι ωστόσο πολύ σημαντικό το ότι υπήρχε εργατική αντίσταση και εργατική αντιπολίτευση απέναντι στον Μπατίστα. Το πρόβλημα αυτής της εργατικής αντιπολίτευσης ήταν ότι δεν ήταν καθόλου συντονισμένοι, άρα είχαμε τις περισσότερες φορές απομονωμένους εργατικούς αγώνες πολύ δυναμικούς που κερδίζανε παρόλα αυτά τη συμπάθεια μεγάλου κομματιού του πληθυσμού στην Κούβα που ήταν ενάντια στον Μπατίστα, αλλά δεν υπήρχε η δυνατότητα μέχρι εκείνη τη στιγμή αυτό να σχηματοποιηθεί συνολικά, να συντονιστεί ως ένα κομμάτι, ας το πούμε έτσι, ένα μπλοκ εργατικής αντιπολίτευσης απέναντι στην δικτατορία του Μπατίστα. In this initial stage of struggle against the Batista dictatorship of this multi-class democratic revolution, it was not anti-imperialist. That doesn't mean that several of its leaders did not have anti-imperialist policies, but their anti-imperialist policies were private, not public. So, as a whole, at that point, the struggle was not anti-imperialist. It became anti-imperialist after victory. Είναι πολύ σημαντικό ότι στα πρώτα στάδια, στις πρώτες φάσεις των αγώνων απέναντι στη δικτατορία του Μπατίστα, αυτή που χαρακτήρισε ο ΣΑΜ ως διαταξική, πολιτική, δημοκρατική επανάσταση, δεν είχε στην πολιτική της τον αντιπεριαλισμό. Δεν ήταν μια αντιπεριαλιστική μάχη απέναντι στον Μπατίστα. Λέει χαρακτηριστικά ότι ήταν ο αντιπεριαλισμός ήταν περισσότερο μια προσωπική επιλογή ανθρώπων ή συλλογικοτήτων κομματιών που συμμετείχαν σε αυτή τη διαδικασία, αλλά δεν ήταν μια δημόσια συλλογική πολιτική. Έγινε μετά τη νίκη της επανάστασης. Also, this struggle against Batista was extremely popular, supported by the great majority of the population, but not democratic. By which I mean that there were no mechanisms, there were no institutions, there were no ways of controlling what the top leadership decided. That leadership was supported, but it was not controlled by the masses. Υπήρχε πολύ μεγάλη συμπάθεια απέναντι στους αγώνες και στους αγωνιστές και στις αγωνίστριες που πάλευαν απέναντι στην δικτατορία του Μπατίστα,
Παρόλα αυτά δεν υπήρχαν ούτε μηχανισμοί, ούτε θεσμοί που επίσημα μπορούσαν να καναλιζάρουν και να καθοδηγήσουν αυτή την αντίσταση. And now going to the stage two, the revolutionary situation in the first 18 months or so after the nature of Batista was a fairly open, pluralistic political situation of various revolutionary tendencies expressing itself. But very soon, by mid-1960 or so, it became clear that it was going to be a top-down control with no tendencies allowed within the revolutionary camp, no independent organizations of women or black people and so on, except those that were transmission belts for the ruling Communist Party. Στη δεύτερη φάση της επανάστασης, η οποία μπορούμε να πούμε ότι χοντρικά είναι οι πρώτοι 18 μήνες μετά τον Ιανουάριο του 59, ήταν μια επαναστατική διαδικασία στην οποία εκφράστηκαν πάρα πολλά επαναστατικά ρεύματα και επαναστατικές τάσεις. Ήταν μια πάρα πολύ πλουραλιστική πολιτική κατάσταση, η οποία ωστόσο από τα μέσα περίπου του 1960 αρχίζει να διαφαίνεται ότι αυτή η επαναστατική διαδικασία θα είναι μια διαδικασία από τα πάνω, η οποία δεν θα μπορεί να επιτρέπει την ύπαρξη άλλων τάσεων, άλλων ρευμάτων, είτε ανεξάρτητων οργανώσεων, για παράδειγμα των γυναικών ή των μαύρων, εκτός από αυτές που το κυρίαρχο κομμουνιστικό κόμμα θα επέτρεπε να υπάρχουν. There were a series of institutions that were established to make sure that the top leadership that continued to be popular, I want to stress that, nevertheless, were put control from the top, the population. There was the Committees for the Defense of the Revolution, which were based on block committees to of vigilance. There was total control of the media, the newspapers, television, and so on, and the mass organization by the government, and the suppression, of course, of right-wing opposition, that goes without saying, but also left-wing dissidents. The best example I have in mind was the development of a black power, because from 30% to 40% of the population of Cuba at the time was black. So there was an expression of the beginnings of a black power movement that was very strongly suppressed, including its main spokesperson, Walterio Carbonell, who was in prison, and it's a very low story about him. So what you have as a situation then is that it was the Cuban regime was structurally, in terms of its structure, based on the Soviet model, with some differences of what could be called political style. And by political style, I mean an encouragement, a much greater encouragement of participation, of mass participation, without mass control. Έχει ιδιαίτερη σημασία ότι η ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος και άλλη ηγεσία της Επανάστασης έφτιαχνε, προσπαθούσαν να φτιάξουν στην Κούβα θεσμούς οι οποίοι προσπαθούσαν να διατηρήσουν την δημοφιλία και την λαοφιλία της ηγεσίας της κουβανικής επανάστασης. Για παράδειγμα, ήταν πολύ ασφυκτικός έως ολοκληρωτικός ο έλεγχος που είχε η ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος σε όλες τις εφημερίδες, στα ραδιόφωνα, στον τύπο κτλ. Ακόμα είχε πλήρη έλεγχο των επιτροπών. Είχαν φτιαχτεί επιτροπές υπεράσπισης επανάστασης, οι οποίες βασίζονταν σε επίπεδο γειτονιάς και οι οποίες ελέγχονταν και αυτές από την ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος. Αυτό έδειχνε ότι όλο το μοντέλο του κράτους και του
καθεστώτος το οποίο διαμορφωνόταν στην Κούβα μετά την Επανάσταση ήταν, αν όχι ταυτισμένο, σίγουρα βασισμένο στο μοντέλο της Σοβιετικής Ένωσης, με μόνη διαφορά το πολιτικό στυλ. Και λέγοντας πολιτικό στυλ, εννοούμε ότι σε αντίθεση με τη Σοβιετική Ένωση υπήρχε μεγαλύτερη έμφαση στην Κούβα συμμετοχής από τα κάτω και άρα μια είναι και νομιμοποίησης της ηγεσίας της Κουβανικής Επανάστασης. The question then is, what was the basis for popular support? And I would mention a few factors again, we might want to discuss it further later. Number one, άρα υπάρχουν μερικά στοιχεία τα οποία αξίζουν να μπουν στη συζήτηση έχοντας πει τα προηγούμενα για ποιο λόγο διατηρούσε την δημοφιλία της και τη λαοφιλία της η ηγεσία της Επανάστασης. First, a resurgent anti-imperialism in Cuba. Very strong resurgence of anti-imperialism based on the fact that the United States was not willing, as one would expect, to allow a revolutionary anti-capitalist regime in its back door, so to speak, 90 miles away. Ο πρώτος παράγοντας ήταν η αντιυπεριαλιστική στάση της επαναστατικής κυβέρνησης της Κούβας. Και ήταν πολύ φυσιολογικό για τη ΣΥΠΑ να μην μπορούν να ανεχθούν ένα καθεστώς αντιμπεριαλιστικό και αντικαπιταλιστικό στην πίσω αυλή τους. The development of an extensive and generous social welfare state, particularly in the areas of health and education, that was made possible by massive Soviet subsidies. Ο δεύτερος παράγοντας ήταν η ανάπτυξη και η οικοδόμηση ενός κοινωνικού κράτους ή ενός κράτους πρόνοιας, ιδιαίτερα στον τομέα της εκπαίδευσης και της υγείας, το οποίο είχε χρηματοδοτηθεί και υπογωγηθεί και από την Σοβιετική Ένωση. This allowed for an austere but secure, and I want to emphasize the word secure, subsistence living standards in Cuba, in spite of recurring shortages of consumer goods and a housing crisis very similar to that of the Soviet bloc in Eastern Europe. Αυτό δημιούργησε με έναν λιτό τρόπο, αλλά κυρίως ασφαλή τρόπο, με έναν ασφαλή τρόπο κατάφερε να διασφαλίσει κάποια στάνταρ για την καθημερινή ζωή των ανθρώπων στην Κούβα σε σχέση με τα τρόφιμα, σε σχέση με την πρόσβαση στην εκπαίδευση, σε σχέση με την πρόσβαση στην κατοικία, με πολύ μικρά επεισόδια, για παράδειγμα, κρίσης κατοικίας, ανάλογα κατά ανάλογο τρόπο που λειτουργήσαν και οι χώρες του Σοβιετικού μπλοκ. Very important was also the considerable degree of social mobility that took place in Cuba with the exodus of the upper class and a good section of the middle class in Cuba, and also the growth of population that altogether opened up considerable opportunities for moving up into higher positions in society. Ένας άλλος πολύ σημαντικός παράγοντας ήταν μια πολύ σημαντική δυνατότητα κοινωνικής κινητικότητας μέσα στην κοινωνία της Κούβας. Αυτό συνέβη γιατί η πλειοψηφία της μέχρι τότε αστικής τάξης, αλλά και ένα πολύ σημαντικό ποσοστό της μεσαίας τάξης επέλεξε να φύγει από τη χώρα. Συνεπώς υπήρχαν τα περιθώρια για ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας να ανεληφθεί κοινωνικά. This, however, in an economy that had very low rates of economic growth and also low productivity, which again made it dependent on Soviet subsidies.
Αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Ένας άλλος πολύ σημαντικός παράγοντας είναι ότι αυτά λαμβάνουν χώρα σε μια οικονομία με πολύ χαμηλούς ρυθμούς ανάπτυξης, αλλά και με πολύ χαμηλή παραγωγικότητα, το οποίο ανάγκαζε την οικονομία να βασίζεται διαρκώς στην ενίσχυση από την Σοβιετική Ένωση. I want to make a brief note on the issue of race. That is, the black population benefited from this new regime because segregation, that is, separation that existed in segregation was abolished, but at the same time, there was not any recognition of the need for affirmative action, in American terms, for affirmative action, so there was progress from black people, there was the elimination of segregation, but racism continued to exist. Εδώ θέλω να κάνω μια υπογράμμιση σε σχέση με το ζήτημα της φυλής και του ρατσισμού. Ήταν πολύ σημαντικό ότι ο μαύρος πληθυσμός της Κούβας, ο οποίος αποτελούσε πολύ σημαντικό κομμάτι του συνολικού πληθυσμού, εποφελήθηκε από τον νέο καθεστώς, καθώς το νέο καθεστώς κατάφερε να καταργήσει τους επίσημους διαχωρισμούς μεταξύ λευκών και μαύρων, τέλος πάντων τους ρατσιστικούς διαχωρισμούς. Παρ' όλα αυτά δεν πήρε κανένα μέτρο και δεν υπήρχε καμία πρόβλεψη για θετικές διακρίσεις απέναντι στον μαύρο πληθυσμό. Άρα υπήρχε μια κατάσταση όπου τυπικά θεσμικά οι ρατσιστικοί διαχωρισμοί δεν ίσχυαν. Παρ' όλα αυτά συνέχισε να υπάρχει ρατσισμός στην κοινωνία. And I want to stress the fact that even though blacks had made progress, they were not allowed, any more than women or other oppressed group of people, to organize independently from the Communist Party of Cuba and its organizations, and its mass organizations. No independent organization. Κάτι άλλο το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι για τους μαύρους αλλά και για άλλους καταπιεσμένους πληθυσμούς εντός κουβανικής κοινωνίας, όπως για παράδειγμα οι γυναίκες, δεν υπήρχε η δυνατότητα να έχουν τις δικές τους ανεξάρτητες οργανώσεις από το Κομμουνιστικό Κόμμα, όχι μόνο από την ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος, να μην ελέγχονται, αλλά γενικώς να δεν είχαν τη δυνατότητα να οργανωθούν έξω από τις οργανώσεις που είχε το Κομμουνιστικό Κόμμα σε όλα τα επίπεδα και στις γυναίκες κλπ. Now let me move on now to the third stage, which is what happened after the collapse of the Soviet bloc. Και τώρα θέλω να περάσω στο τρίτο στάδιο, το οποίο έρχεται μετά την κατάρρευση του Σοβιετικού μπλοκ. After the collapse of the Soviet bloc and the USSR, let's say 1990, to make it simple, there was a sharp, a very sharp, massive impact on the Cuban economy, and in a very short period of time, the gross domestic product dropped by 35%. Μετά, να το πούμε κωδικά, μετά το 1990 και την κατάρρευση του Σοβιετικού μπλοκ, μάλλον κατάρρευση του Σοβιετικού μπλοκ και πολύ μεγάλη επίδραση στην οικονομία της Κούβας, οι ρυθμοί ανάπτυξης πέσανε πάρα πολύ γρήγορα. Το ΑΕΠ τα επόμενα χρόνια έπεσε περίπου 35%. From 1990, the worst years of this was between 1992 and 1994, where there was actual hunger in Cuba, and even the development of the eye illnesses for lack of sufficient vitamins of the place. So these were the very worst years. When my wife and I were in Cuba in the year 2000, everybody, whether they supported the government or were indifferent or against, would go back to what happened a few years earlier, the trauma that those years caused in Cuba, regardless of people who were for or against the regime or indifferent. Ειδικά τη διετία 92-94 ήταν μια διετία που υπήρχε πραγματική πείνα. Ήταν μάλλον οι χρονίες που είχαν τη μεγαλύτερη επίδραση, που η κατάρρευση του Σοβιετικού μπλοκ είχε τη μεγαλύτερη επίδραση στην οικονομία της Κούβας.
λέει πολύ χαρακτηριστικά ότι υπήρχαν ακόμα και επανεμφανίστηκαν αρρώστιες στα μάτια επειδή δεν υπήρχαν αρκετές βιταμίνες λόγω της έλλειψης τροφής κτλ. Και ανεξαρτήτως από το εάν κάποιος υποστήριζε την κυβέρνηση, υποστήριζε το καθεστώς δηλαδή, ή δεν το υποστήριζε, ακόμα και τα χρόνια μετά από το 1994, ήταν πολύ αποτυπωμένο στη μνήμη και στη συνείδηση των ανθρώπων ένα πολύ βαθύ τραύμα από εκείνη τη διετία που μάλλον ήταν η χειρότερη στη σύγχρονη ιστορία της Κούβας. Since then, there has been a slow economic recovery, but not up to the levels that existed as of 1989. For example, real wages have not yet caught up with the real wages that existed in 1989. The economy is not as bad as it was in 92 to 94, but it hasn't recovered what it was in 1989 yet. Σαφώς αυτή τη στιγμή η κατάσταση της οικονομίας είναι πολύ καλύτερη από ό,τι ήταν εκείνη την τραυματική διετία μεταξύ 1992 και 1994. Ωστόσο, για παράδειγμα, η ανάκαψη των μισθών είναι στα επίπεδα που βρισκόταν το 1999. Αυτό μας κάνει περίπου 20 χρόνια πριν. Άρα έχει υπάρξει μια αργή οικονομική ανάπτυξη, αλλά η οποία είναι πάρα πολύ αργή. There has been also while the right of the population to free health and education has been maintained, there has been a deterioration in providing those free services to the population. Deterioration of health, education, this school year, for example, had a shortage of 10,000 teachers because teachers are fleeing the low-paying education sector to work in tourism where they can earn much better wages. And similar... Έχουν διατηρηθεί ακόμα κάποια δικαιώματα συνολικά του πληθυσμού σε σχέση με τη δυνατότητα πρόσβασης στην υγεία και στην εκπαίδευση, αλλά οι ίδιοι θεσμοί της υγείας και της εκπαίδευσης έχουν αρχίσει να αποσυντίθενται και άρα μειώνεται η ποιότητα των παρεχόμενων κοινωνικών υπηρεσιών. Αναφέρει ένα παράδειγμα ότι την φετινή χρονιά περίπου 10.000 δάσκαλοι αποφάσισαν να φύγουν, άρα τα σχολεία μείνανε με 10.000 λιγότερους εκπαιδευτικούς, επειδή περισσότεροι από αυτούς επιλέγουν να πάνε να δουλέψουν στον τομέα του τουρισμού, ο οποίος θα έχει καλύτερα έσοδα για αυτούς από ό,τι με το να συνεχίσουν να κάνουν τη δουλειά του εκπαιδευτικού. The same occurs in the area of health, because the human regime exports doctors and nurses and medical personnel to the third world, Latin America and otherwise. In the case of Venezuela, in exchange for oil, which is very scarce in Cuba, and in other countries like Brazil, in exchange, those governments pay Cuba for the medical services they send to those countries. So that shortage has been felt in Cuba, a shortage of general medicine specialists and so on, because the priority is to send those doctors abroad. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με την υγεία. Είναι γνωστό ότι η Κούβα εξάγει γιατρούς, νοσηλευτές, ειδικούς σε ζητήματα υγείας, αλλά και γενικότερα νοσηλευτικό προσωπικό. Αυτή η εξαγωγή εισαγωγικά γίνεται σε διάφορες χώρες του τρίτου κόσμου, αλλά και ιδιαίτερα στη Λατινική Αμερική, όπου για παράδειγμα σε σχέση με τη Βενεζουέλα και τη Βραζιλία η εξαγωγή δεν είναι τόσο συσσαγωγικά, είναι πραγματική εξαγωγή. Στη Βενεζουέλα πηγαίνει ιατρικό προσωπικό με αντάλλαγμα πετρέλαιο από τη Βενεζουέλα στην Κούβα, το οποίο στην Κούβα είναι πάρα πολύ σπάνιο, ή στη Βραζιλία πηγαίνει, εξάγει η Κούβα ιατρικό προσωπικό
δεν πληρώνει την Κούβα. Now I want to move Raúl Castro, who is Fidel's brother. Fidel got very ill in 2006, and in 2006 his younger brother Raúl took power, and then provisionally in 2006 and completely in 2008, and even though there is a new president in Cuba, Raúl Castro continues to be the head of the army, the secretary of the Cuban Communist Party, and the head of the commission to create a new constitution in Cuba. So, I think he's still in power. Κάτι το οποίο θέλω ακόμα να υπογραμμίσω είναι σε σχέση με τον Ραούλ Κάστρο, ο οποίος ανέλαβε τη θέση του αδερφού του Φιντέλ όταν εκείνος αρρώστησε το 2006. Αυτό έγινε το 2006 τυπικά, επίσημα, είναι από το 2008. Παρότι σήμερα είναι άλλος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας της Κούβας, ο Ραούλ Κάστρο εξακολουθεί να είναι ο αρχηγός του στρατού, εξακολουθεί να είναι γενικός γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Κούβας και είναι και επικεφαλής της Επιτροπής για την Συνταγματική Αναθεώρηση στην Κούβα. Άρα μάλλον στην πραγματικότητα αυτός συνεχίζει να είναι η πραγματική εξουσία, αυτός που ηγείται της χώρας. If I were to summarize in a few words what has happened with Raúl Castro, I would say that it has been political liberalization but not democratization. What do I mean by that? I mean that αυτό που έχει γίνει, το τι έχει γίνει από τότε που ανέλαβε ο Ραούλ Κάστρο την εξουσία, μπορούμε να πούμε ότι είναι μια διαδικασία πολιτικής οριοποίησης, ελαχιστοποίησης, κάπως έτσι θα το καταλάβουμε μάλλον περισσότερο μετά, αλλά όχι δημοκρατικοποίησης της πολιτικής ζωής στην Κούβα. In other words, the government controls less on the top, that's certain, but there is no more control from below than there was under Fidel. Υπάρχει μικρότερη εξουσία, μικρότερος έλεγχος της κυβέρνησης προς τα κάτω από ό,τι υπήρχε μέχρι να αφήσει την εξουσία και την ηγεσία της Κούβας ο Φιντελ Κάστρο. Δεν υπάρχει όμως πλέον καθόλου έλεγχος από τα κάτω, κάτι που υπήρχε πριν να αναλάβει ο Ραούλ Κάστρο. There are many examples of liberalization in Cuba, I think. In my opinion, the single most significant one is immigration. In 2012, the government issued new rules for immigration that allows the great majority of Cubans to come in and out of the country, but it is not a right. It is a discretionary policy of the government that chooses and does prevent people that they consider enemies from leaving the country. But now it's highly selective and most people are able to move much more freely in and out of Cuba. Ένα από τη λέξη πριν, εγώ δεν άκουσα καλά, με συγχωρείτε, ήταν φιλελευθεροποίηση σε σχέση με τη δημοκρατικοποίηση. Ένα από τα στοιχεία, υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα αυτής της διαδικασίας φιλελευθεροποίησης του καθεστώτος. Ένα από αυτά είναι ότι από το 2012 είναι πολύ πιο ελεύθερη η μετανάστευση στην Κούβα, είτε άνθρωποι να γυρίσουν πίσω στην Κούβα, είτε άνθρωποι να φύγουν από την Κούβα. Αυτό παλιότερα ήταν πολύ πιο στενά και αυστηρά ελεγχόμενο. Για παράδειγμα, εάν κάποιος ή κάποια θεωρούταν εχθρός του καθεστώτος και ήταν στην Κούβα, δεν επιτρεπόταν να φύγει. Αυτό πλέον είναι πολύ πιο ελεύθερο. Παρ' όλα αυτά, εξακολουθεί να υπάρχει έλεγχος. Ας πούμε ότι είναι σε μια καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήταν προηγούμενα. There has been also significant economic liberalization. At this time, some 25% to 30% of the labor force does not work for the government, are independently employed.
Υπάρχει μια φιλελευθερωποίηση και όσον αφορά, και όσον αφορά την εργασία και την αγορά εργασίας. Αναφέρει ένα παράδειγμα ότι 25 με 30% πλέον της εργατικής δύναμης δεν δουλεύει για την κυβέρνηση, αλλά είναι σε άλλους εργοδότες. This includes the distribution of land in usufruct. That is not land that is privately owned, but land that the people that got it are able to plant what they want and try to sell it, although they still have to sell first to the government, and only the surplus gets to be sold privately. Αυτό φαίνεται, για παράδειγμα, και στα ζητήματα της, της γης, όπου υπάρχει πλέον το δικαίωμα για γη, η οποία δεν είναι ιδιωτική, άρα είναι δημόσια, να νοικιαστεί και να καλλιεργηθεί από ανθρώπους, από αγρότες, και άρα μπορεί ο καθένας μετά να πουλήσει το τι θα έχει παράξει από αυτή την αγροτική διαδικασία σε όποιον θέλει. Παρ' όλα αυτά είναι εξαναγκασμένος να πουλήσει πρώτα στην κυβέρνηση και ό,τι μείνει από αυτά μπορεί να τα πουλήσει μετά σε όποιον θέλει. And in the urban areas there are approximately 200 occupations in which private individuals can function, primarily in the renting of housing, primarily middle class people who have rooms, you know, like B&B, you know, type of thing, small restaurants, private taxis, and other services like computer consulting, this sort of thing. So there is an urban private enterprise sector, small, economically marginal, in a, but in a totally contradictory fashion. That is, the government allows with one hand and tries to restrict with the other hand. For example, there is no meaningful wholesale sector in Cuba from which these small private entrepreneurs can buy things at wholesale prices. It's practically non-existent. So that contributes to a lot of black market activity and all sorts of other legal activities. The government... Η διαδικασία φιλελευθερωποίησης της οικονομίας φαίνεται και σε άλλα πράγματα, όπως σε περίπου 200.000 σπίτια τα οποία υπάρχει δυνατότητα να νοικιάζονται σε τύπου Airbnb και σε συνεργασία πολλές φορές και μεταξύ ιδιωτών και του, και του δημοσίου. Εκφράζεται με την ύπαρξη πολλών μικρών εστιατορίων που, που είναι ιδιωτικά, με την ύπαρξη ιδιωτικών ταξί αλλά και κάποιων υπηρεσιών τεχνολογίας για ηλεκτρονικούς υπολογιστές κτλ. Άρα υπάρχει ένας, ένας ιδιωτικός τομέας της οικονομίας, ο οποίος είναι πολύ περιθωριοποιημένος και η λειτουργία του είναι πάρα πολύ εμφαντική. Με μία έννοια η κυβέρνηση από τη μία επιτρέπει στο να υπάρχει ένα μικρό κομμάτι ιδιωτικής οικονομίας και από την άλλη διαρκώς προσπαθεί με το άλλο χέρι να περιορίζει τις δυνατότητες. Ένα παράδειγμα σε σχέση με το πόσο αντιφατική είναι αυτή η λειτουργία είναι ότι αυτές οι ιδιωτικές εταιρείες δεν έχουν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν μετοχές και να αγοράζουν μετοχές στο χρηματιστήριο κτλ. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να δημιουργείται μια τεράστια μαύρη αγορά στην, στην Κούβα. In conclusion, I'll make a couple of comments. Is that Cuba is facing a very uncertain future. That is, the, these reforms have led to very low degree of economic growth, to a situation where the great majority of Cubans have to rely on, like so many other countries, I may add, have to rely on remittances from abroad, that they're relatively abroad to be able to survive. The existence of a Donald Trump in the United States obviously complicates and makes the situation more difficult rather than easier.
So it's a very uncertain future that Cuba faces as a transition to a new generation of leaders that were born after the revolution, such as Miguel Díaz-Canel, the new president, that is the first of a transitional leadership in a very uncertain situation. Καταλήγοντας, η Κούβα αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει ένα πολύ αβέβαιο μέλλον. Όλες αυτές οι μεταρρυθμίσεις που περιγράφηκαν παραπάνω έχουν προσφέρει πολύ λίγα σε σχέση με τους ρυθμούς οικονομικής ανάπτυξης της χώρας. Για μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού ισχύει ότι για να μπορέσουν να επιβιώσουν βασίζονται σε ξένη βοήθεια στην πραγματικότητα. Και αυτό δεν είναι μόνο πραγματικότητα της Κούβας, αλλά ισχύει για πάρα πολλές χώρες. Πρέπει κανείς να συνυπολογίσει και το γεγονός ότι πλέον στην ηγεσία των ΗΠΑ βρίσκεται ο Ντόναλντ Τραμπ και άρα σίγουρα αυτό περιπλέκει σίγουρα και δυσκολεύει την κατάσταση στην Κούβα. Και άρα είναι πολύ αβέβαιο πώς θα καταλήξει μια διαδικασία μετάβασης όπου υπάρχει μια νέα γενιά ηγετών και μελών και στελεχών, ας πούμε, του καθεστώτος, το οποίο δεν έχει γεννηθεί μετά την Επανάσταση, δεν έχει ζήσει την εμπειρία της επαναστατικής διαδικασίας. Αυτό είναι και το παράδειγμα του τωρινού Προέδρου της Κούβας. In conclusion, I would say something about what I believe is the role of the international revolutionary left in this situation. Για να κλείνοντας, θέλω να πω τι πιστεύω εγώ ότι θα πρέπει να είναι η στάση της διεθνούς επαναστατικής αριστεράς σε σχέση με την τωρινή σημερινή κατάσταση στην Κούβα. I think our role is to oppose without any unconditionally any imperialist attempt to interfere in Cuban affairs without any ifs or buts, without any conditions, but that does not mean, in my view, to provide political sympathy or support for the regime. And I think one can do both. Thank you. Νομίζω ότι ο δικός μας ρόλος πρέπει να είναι η χωρίς ναι μεν αλλά αντιπαράθεση και αντίθεση σε οποιοδήποτε ενδεχόμενο υπεριαλιστικής επέμβασης στα εσωτερικά ζητήματα της Κούβας και αυτό πρέπει ταυτόχρονα να συνδυάζεται με τη μη στήριξη του πολιτικού καθεστώτος στην Κούβα. Θεωρώ ότι αυτό μπορεί να συμβεί και με τα δύο του σκέλη και να αντιτίθεσαι στις υπεριαλιστικές επεμβάσεις και στο εσωτερικό της Κούβας και ταυτόχρονα να μην δίνεις καμία πολιτική στήριξη στο καθεστώς. Ευχαριστώ πολύ.